Offside δεν υπάρχει. Ο Σαμάτα είχε τον Κωνσταντέλια. Κράτησε μπάλα. Ο Ζίβκοβιτς θα πλασάρει. Το κάνει και μέσα. 1-3. Το γκολ που έψαχνε ο ΠΑΟΚ έρχεται. Ο Ζίβκοβιτς έρχεται από τον πάγκο και φτάνει τα 3 γκολ στο πρωτάθλημα. Ενώ ο Τζίνο και ο Εραμούσπε πηγαίνουν και ο Σωρία πηγαίνουν πάνω στον Ζίβκοβιτς. Ο Ζίβκοβιτς τώρα στον πανηγυρισμό του κάτι είπε εκεί στους οπαδούς του ΠΑΣ. Και ο Παντελάκης εκεί, ενώ ο Εραμούσπε με τον Σβάμπ έχουν ανάψει φωτιές εκεί. Τώρα χαλάει το παιχνίδι, δεν υπάρχει λόγος. Για να δούμε τι θα πει ο Ευαγγέλου. Πολύ όμορφο Σαμάτα, κράτησε μπάλα και μοίρασε στο Ζίβκοβιτς που πλάσαρε ιδανικά για το 1-3. Εδώ ο Κλέιμαν πάλι δεν βρήκε συμπαίχτη. Δεν υπάρχει κανείς να μαργάρει τον Σαμάτα, ο οποίος περιμένει. Ο Ζίβκοβιτς φανταστικό πλάσε, καταπληκτικό. Δύο από τα 3 γκολ του ΠΑΟΚ ξεκίνησαν από τα πόδια του Κλέιμαν. Με φάλτσο πάνω στην κίνηση. Καταπληκτικό γκολ για το 1-3. Τώρα σε ποιους έχει δείξει κάρτα. Σίγουρα ο ένας είναι ο Λιάσος, από ό,τι βλέπω. Ο άλλος είναι ο Ζίβκοβιτς, ο οποίος δίνει το χέρι του στο διαιτητή. Εδώ όπως ξεκίνησαν όλα.